Καλησπέρα φίλοι μου. Είμαστε στο Melody of Taste with Πελοπίδα. Το κοτέτσι του, τη Λίζα τη Μουρλίζα και εμένα την Αλβίνα. Και σας καλωσορίζουμε στη κουζίνα μου και πάλι από αυτή την μεριά. Και τι σας έχω σήμερα? Δεν σας έχω φτιάξει ποτέ muffins. Κεκάκια μικρά σε φόρμα. Όμως δεν θα σας φτιάξω γλυκά muffins, θα σας φτιάξω αλμυρά muffins. Δηλαδή muffins με σπανάκι και φέτα. Και τα υπόλοιπα υλικά θα σας πω σε λίγο. Και πριν πω τα υλικά, θέλω να σας ευχαριστήσω για τους 19.000 εγγεγραμμένους. Είμαι ευγνώμων, σας ευχαριστώ πάρα πολύ, δηλαδή τι να πω τώρα, και πάμε ολοταχώσια 20. Κάτι μου λέει, μπορεί να κάνω λάθος, λοιπόν, αλλά η στατιστική είναι μια επιστήμη πολύ σοβαρή. Ελπίζω μέχρι τα Χριστούγεννα να φτάσουμε στους 22, διαβάζουμε αυτό το στόχο. Λοιπόν, και τώρα θα πάμε να σας πω τα υλικά. Φύγαμε. Και πριν σας πω τα υλικά, θα ανάψουμε το φούρνο για να προφερμαίνεται στους 180 βαθμούς στις αντιστάσεις, γιατί η διαδικασία θα είναι πάρα πολύ γρήγορη, δεν θα πιστέψετε πόσο γρήγορη είναι. Βάζω λοιπόν 180 βαθμούς, τις πιάστρες τις βλέπετε, τις έχω κρεμάσει εδώ, όμορφα και θα σας δείξω σε αυτό εδώ το βίντεο, θα ξεκινήσουμε μετά τη συνταγή, μην κλείσετε, θα ξεκινήσουμε να πλέκουμε μαζί τις πιάστρες. Εγώ έχω αυτή τη φόρμα για muffins, αντικολλητική, είναι της Πατής, το έχω πάρει, δεν ξέρω, παλιά, στο cook shop, άμα θέλετε πάτε και παίρνετε, δεν είναι πολύ ακριβή. Λοιπόν, αν δεν έχετε τις φόρμες για τα κεκάκια, μπορείτε να πάρετε μία φόρμα αυτών των διαστάσεων, θα σας πω ακριβώς, θα το μετρήσω με χάρακα και θα σας πω ακριβώς, είναι 34 επί 24. Εάν έχετε ένα τέτοιο ταψάκι μικρό, θα σας βγει το ίδιο, απλά ενιαίο, και θα το κόψετε μετά κομμάτια. Οπότε δεν είναι κρίσιμο οπωσδήποτε και οπωσδήποτε να έχετε αυτές τις φόρμες. Απλά εμείς θα το φτιάξουμε, κυρίες που έχουν εγγονάκια ή κυρίες που έχουν μικρά παιδάκια, είναι πάρα πολύ βολικά να το βάλετε στο lunch box του παιδιού που πάει στο σχολείο και παίρνει μαζί του κάτι από το σπίτι. Λοιπόν, και θα μου πεις, Αλμπίνα, αλλά θέλω να σας πω κάτι. Η γιαγιά μου είχε τις φόρμες, όχι έτσι όπως είναι αυτό εδώ, έτσι, ξεχωριστά, φορμίτσα μεταλλική για τα κεκάκια που έφτιαχνε. Σας μιλάω για τότε που ήμουν ακόμα παιδί, έτσι. Κάτι αιώνες πριν. Λοιπόν, τέλος πάντων, υπάρχουν λύσεις πολλές. Στο διατάφτα, αν έχετε φόρμες για muffins θα κάνετε εκεί, αν δεν έχετε φόρμες για muffins θα κάνετε σε ένα ταψάκι στις διαστάσεις που σας είπα. Και ελάτε να σας πω τώρα τα υλικά μας. Θα χρειαστούμε 250 γραμμάρια σπανάκι, εδώ είναι πλυμμένο και κομμένο ψηλά,
250 γραμμάρια ή 1,5 φλιτζάνι των 250 ml αλεύρι για όλες τις χρήσεις. 200 γραμμάρια στραγγιστό γιαούρτι. Εδώ θέλω την προσοχή σας. Αν θα πάρετε σακούλας ζυγισμένο από τμήμα αλλαντικών τυριών και τα λοιπά, τότε δεν υπάρχει θέμα. Αν θα πάρετε κεσεδάκι, το κεσεδάκι γράφει 200 γραμμάρια, όμως δεν είναι 200, γράφει 200, είναι 188 το έχω μετρήσει, που σημαίνει ότι θα πάρετε 2 κεσεδάκια, θα ζυγίσετε τα 200 και θα συμπληρώσετε, ή αν δεν έχετε ζυγαριά θα πάρετε όπως είναι το ένα κεσεδάκι και θα το συμπληρώσετε από το δεύτερο, οπότε θα πάρετε 2 ουσιαστικά, από το δεύτερο κεσεδάκι και θα το κάνετε γεμάτο, μόνο τότε είναι 200 γραμμάρια. Λοιπόν, μας κοροϊδεύουν στα μούτρα μας. 200 γραμμάρια φέτα, 4 αυγά μέτρια, 1 κουταλάκι του γλυκού γεμάτο baking powder, 1 κουταλάκι του γλυκού γεμάτο αλάτι, αλλά θα το δοκιμάσουμε και αν είναι θα το συμπληρώσουμε. Προσοχή, γιατί η φέτα μπορεί να είναι πολύ αλμυρή. 1 κουταλάκι του γλυκού φρεσκοτριμμένο μαύρο πιπέρι και από πάνω σουσάμι προαιρετικά, αν το θέλετε. Αν δεν το θέλετε μην το βάζετε και πάμε να ξεκινήσουμε. Λοιπόν, προετοιμάζουμε την φόρμα. Εγώ θα βάλω τα χαρτάκια που έχω, πρέπει να τα καταναλώσω γιατί το έχω πάρει πριν 2 χρόνια και ακόμα τα έχω. Είναι βέβαια για το γλυκό, αλλά δεν παίζει κανένα ρόλο. Αν δεν έχετε χαρτάκια και έχετε φόρμα, λοιπόν, συνιστώ αυτό το stick baking spray, το οποίο πουλάνε στο Lidl. Ή, αν το έχετε δει κάπου αλλού, θα το πάρετε από εκεί. Θα το ψεκάσετε, θα το περάσετε με ένα βουρτσάκι. Και αν δεν έχετε χάρτινες φόρμες αυτές τα χαρτάκια, θα το πασπαλίσετε με λίγο αλεύρι. Αν έχετε όμως θα τα βάλετε όπως το βάζω εγώ. Τώρα θα μου πεις, Αλμπίνα, γιατί έβαλες λάδι αφού βάζεις τα χαρτάκια. Έβαλα για να σας δείξω. Κανονικά δεν χρειάζεται. Έτοιμο λοιπόν η φόρμα μας. Εσείς που θα το φτιάξετε σε μία φόρμα παραλληλόγραμμη, θα την περάσετε με λαδάκι, θα το πασπαλίσετε με λίγο αλεύρι και θα είναι έτοιμο. Σε ένα μπολ ανάμιξης βάζω το σπανάκι, το οποίο έχω πλύνει, το έχω σουρώσει, το έχω αφήσει σε σουρωτήρι για να φύγουν όλα τα υγρά. Θα βάλω λίγο αλάτι και θα το ζουμίξω λίγο με το χέρι για να κάτσει λιγάκι. Βλέπετε πως έκατσα αμέσως. Αλλά δεν θέλουμε πάρα πολύ για να μην αρχίζει να βγάζει χυμό. Μια χαρά έκατσε. Και πάμε να συνεχίσουμε. Λοιπόν, μέσα βάζω το γιαούρτι. Ανακατεύουμε το σπανάκι με γιαούρτι. Νομίζω φαίνεται πάρα πολύ καλά τι κάνω.
Προσθέτουμε τη φέτα την οποία θα τετρίψουμε έτσι με το χέρι. Θα το ανακατέψουμε και αυτό. Σε αυτό εδώ το σημείο θα βάλουμε 4 αυγά. Θα το κάνουμε με αυγογδάρτη. Θα το ανακατέψουμε. Φαίνεται νομίζω πάρα πολύ καλά τι ακριβώς κάνω. Δοκιμάζουμε αλάτι, θα προσθέσουμε ακόμα λίγο, γιατί θα προσθέσουμε και αλεύρι, άρα θα πάρει. Βάζουμε μαύρο πιπέρι, φρεσκοτριμμένο, ανακατεύουμε. Βλέπετε πόσο γρήγορη είναι η διαδικασία. Ωραία. Σε αυτό εδώ το σημείο βάζω όλη την ποσότητα του αλευριού μέσα στο κοσκινάκι. Μαζί με το αλεύρι βάζω baking powder και ανακατεύω για να προσθέσω και το υπόλοιπο. Αφού ανακατέψαμε την πρώτη δόση, βάζουμε το υπόλοιπο. Ανακατεύουμε μέχρι να ομογενοποιηθούν όλα τα υλικά. Δοκιμάζουμε ξανά το αλάτι, γιατί όλα τα άλλα είναι ok. Βλέπετε πως είναι το μείγμα, σας δείχνω και από κοντά, δηλαδή είναι μία μάζα, δεν είναι χυλός, αλλά ούτε και ζυμάρι. Μία μάζα που έχει αυτή την υφή. Δοκιμάζω αλάτι. Δεν χρειάζεται άλλο, σούπερ. Μη σας πω ότι το τσίμπησα λίγο. Και τώρα θα το μοιράσουμε στη φόρμα μας. Βάζουμε μία ποσότητα .
περίπου 2 κουτάλια της σούπας. Θα σας γράψω αναλυτικά όλα πόσα κομμάτια μου βγήκανε για να είστε προετοιμασμένοι κι εσείς. Ουσιαστικά αυτό είναι περίπου σαν το χυλό, σαν το μείγμα για σουφλέ σπανάκι. Λοιπόν, συμπληρώνουμε όπου βλέπουμε ότι είναι λίγο λιγότερα. Και αν θέλουμε, βάζουμε και λίγο σουσάμι από πάνω. Εμένα μου αρέσει σουσάμι πολύ. Και έτοιμο να πάει για φούρνο. Λοιπόν, και μπαίνει στο φούρνο για 25 λεπτά. Καλή μας επιτυχία. Λοιπόν, πέρασαν 25 λεπτά. Είπαμε αριστούργημα, έτσι, να μην ξεχνιόμαστε. Ομορφιά, βλέπετε πως φούσκωσαν, αφράτα. Θα αφήσουμε λίγο να κρυώσουν για να τα βγάλουμε και να το βάλουμε στη σχάρα για να κρυώσουν και από κάτω. Μια χαρά δουλεύουν οι πιάστρες. Λοιπόν, και τώρα θα τα βγάλουμε. Θα αφήσουμε να κρυώσουν και φυσικά θα το δοκιμάσουμε. Και θέλω να σας δείξω πως το υπόλοιπο θα το βάλω χωρίς χαρτάκι και να δούμε αν θα κολλήσει ή δεν θα κολλήσει. Και να σας δείξω ότι πόσα κομμάτια είναι εν τέλει μας βγήκανε. 17 κομμάτια, 12 και αυτά τα 5. Και πάμε να το βάλω τώρα στο φούρνο πάλι για 25 λεπτά. Λοιπόν, έχουν περάσει άλλα 25 λεπτά. Σβήνουμε το φούρνο και βγάζουμε τα υπόλοιπα. Λοιπόν, και εδώ ολοκληρώσαμε και το σημερινό μας έργο, το αριστουργηματικό έργο. Καταπληκτικά
muffins ή σπανακοκεκάκια και σας δίνω κίνητρο να το φτιάξετε κι εσείς, να χαρείτε εσείς τη δημιουργία και να χαρούν οι δικοί σας το αποτέλεσμα. Και πάμε τώρα εγώ να σας το κόψω, να σπάσω μάλλον, όχι να κόψω, και έρχομαι και σε εσάς. Και σπάω μπροστά σας, βλέπετε. Δείτε το, πόσο αφράτο είναι, μαλακό και έχει ψηθεί όλο μέσα και πάμε να το δοκιμάσουμε. Και πριν το δοκιμάσουμε, να το βάλουμε σε ξύλινα επιφάνεια, έχουν κρυώσει. Και δοκιμάζω. Πάρα πολύ ωραίο. Πάρα πολύ ωραίο, θα το φάω μετά. Καταπληκτικό σνακ για τα παιδάκια και για τα μεγάλα παιδάκια. Να το φάτε το βράδυ, ξέρω εγώ, όταν βλέπετε τηλεόραση. Τρώγεται άνετα μόνο του, χωρίς κανένα άλλο συνοδευτικό, πιστέψτε με. Λοιπόν, αυτό ήταν το σημερινό βίντεο. Εγώ σας ευχαριστώ πάλι για τους 19.000 εγγεγραμμένους. Βάζουμε στόχο και πλώρη για τα επόμενα 20. Λοιπόν, και εννοείται ότι σε αυτό βοηθάει το like σας, το σχόλιο σας, ακόμα και μία καρδούλα και μία φατσούλα γελαστή να στείλετε, αυτό θεωρείται σχόλιο. Μοιραστείτε το βίντεο με τους φίλους σας. Αν δεν έχετε κάνει ακόμα εγγραφή, κάντε εγγραφή, πατήστε το καμπανάκι και εσείς μην κλείνετε ακόμα, γιατί έχουμε τη συνέχεια, θα σας δείξω τις πιάστρες πώς θα φτιάξουμε. Εγώ σήμερα με πολλή επιτυχία το έχω χρησιμοποιήσει, μια χαρά κρατάνε, εννοώ αντέχουν τη θερμότητα, οπότε θα τα πούμε στην επόμενη συνταγή, αλλά συνεχίζουμε με χειρονακτικά. Φιλάκια πολλά. Καλημέρα. Καλημέρα σε όλους. Ελπίζω να είστε καλά. Και όπως σας υποσχέθηκα θα κάνουμε λίγο χειρονακτικά. Δηλαδή θα κάνουμε τις πιάστρες με τα χέρια μας. Εμένα θα με συγχωρέσετε γιατί εγώ είμαι με ρόμπα, γιατί σε λίγο θα φύγω στο οδείο. Ωστόσο θα σας δείξω και ό,τι ερωτήσεις έχετε θα με ρωτήσετε στα σχόλια. Λοιπόν, έχω 2 κούκλες. Θα πλέξω από νήμα που είναι σχετικά χοντρό. Για να κάνω λιγάκι πιο χοντρή τη φανσί, θα χρησιμοποιήσω ταυτόχρονα 2 κλωστές. Λοιπόν, για να μην κάνω όλη διαδικασία, δηλαδή να πλέκω από πάνω και να μου γυρνάνε συνέχεια στη διάρκεια οι κούκλες, παίρνω από μέσα, από εδώ, εντάξει αυτό το έχω ξεκινήσει, είναι τώρα, κάνω δεύτερη δόση. Λοιπόν, βγάζετε από μέσα λίγο το νήμα και βρίσκετε την άκρη. Το ίδιο κάνετε και στη δεύτερη κούκλα και έτσι όταν πλέκουμε, συνδέομαι στο χέρι
Και έτσι όταν πλέκουμε το νήμα μας, το κουβάρι μας δεν γυρνάει, απλά τραβάμε από εδώ, βλέπετε, από μέσα. Ωραία. Και το συγκεκριμένο μέγεθος που έχω εγώ, που σας είχα δείξει τις πιάστρες, το μέγεθος έχω βγάλει από τις παλιές πιάστρες. Και για να ξεκινήσουμε πρέπει να αφήσουμε, δηλαδή μέγεθος 3 φορές του πλάτους της πιάστρας, έτσι. Εφόσον θα κάνουμε 30 φυλές και 1 και 2 πλαϊνές, περίπου 3 φορές του μέγεθος, δηλαδή θα σας πω ακριβώς. Λοιπόν, αυτό είναι το μέγεθος, μετράω και είναι 18 πόντους. Έχει 18 πόντους, δηλαδή είναι αυτό, άρα. Συνεπώς, 3 φορές 18, 54 πόντους πρέπει να αφήσουμε το νήμα αυτό, για να μπορέσουμε να κάνουμε την αρχή. Λοιπόν, 1, 2, 3, εδώ. Και ξεκινάμε. Όποιος ξέρει να πλέκει, δηλαδή κάνουμε πολύ απλά, βάζουμε το νήμα πάνω στη βελόνα, κάνουμε αυτή τη κίνηση και περνάμε αντίχειρα, δείκτη και σχηματίσαμε την πρώτη φυλιά. Και με το ίδιο τρόπο θα μετρήσουμε άλλα 31. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Τώρα δεν θα με βλέπετε, πρέπει να βλέπετε τα χέρια μου. Λοιπόν, 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 20. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 και 2 πλαϊνά. 1, 2. Συνεπώς έχουμε 32 φυλές πάνω στη βελόνα. Και πάμε στην πρώτη σειρά. Λοιπόν, στην πρώτη σειρά, την πρώτη φυλιά την μπλέκουμε. Έτσι, με την καλή και όχι ανάποδη. Λοιπόν, παίρνουμε και αρχίζουμε όλο το υπόλοιπο, πλέκουμε με την καλή. Εγώ πλέκω με αυτό το τρόπο. Υπάρχουν λοιπόν 2 τρόποι πλεξίματος. Ο εγγλέζικος, ο οποίος κρατάς, ο οποίος ποτέ δεν μου άρεσε, η γιαγιά μου έπλεκε έτσι, δηλαδή ο οποίος είναι το νήμα που πλέκεις να είναι στο δεξί χέρι, όχι στο αριστερό, και το κάνεις με αυτόν τον τρόπο, έτσι. Και υπάρχει ευρωπαϊκός, ο οποίος είναι το νήμα είναι στο αριστερό. Εγώ πλέκω έτσι. Εσείς αν πλέκετε διαφορετικά, πλέξτε όπως ξέρετε. Λοιπόν, με την καλή περνάμε όλη τη σειρά. Ουσιαστικά αυτό θα είναι το πλέξιμο, δεν θα αλλάξει τίποτα. Μία κυρία μου είπε ότι όταν το πλέκει όλα από την καλή, λοιπόν σας δείχνω τώρα πώς βγαίνει το νήμα από τα κουβάρια. Βλέπετε πώς το τραβάω και βγαίνει μόνο του. Και είπε η κυρία λοιπόν ότι όταν πλέκει μόνο από την καλή, λέει τι γυρνάει, οι άκρες γυρνάνε. Αυτό γίνεται όταν πλέκεις τη μία πλευρά με την καλή και την πίσω πλευρά ανάποδη. Τότε ναι, γυρνάει το πλέξιμό σας.
αν το φτιάχνουμε και από την καλή και από την ανάποδη, δηλαδή όλες τις σειρές φτιάχνουμε μόνο με την καλή, με αυτό το τρόπο που σας δείχνω τώρα, δεν γυρνάει ποτέ. Και για να μην γυρνάει, κοιτάξτε να δείτε, έχω φτάσει στην τελευταία. Στη τελευταία θηλιά. Τι κάνω? Την τελευταία δεν πλέκω από την καλή, την πλέκω ανάποδη. Δηλαδή, περνάω το νήμα μπροστά και κάνω μία ανάποδη. Καταλάβατε? Θα το ξανακάνουμε. Δηλαδή, εκεί που ήταν, θα το κάνω έτσι, εκεί που ήταν το νήμα μου μπροστά και έπλεκα έτσι, όλη τη σειρά, τώρα, στην τελευταία φυλιά θα περάσω το νήμα πάνω στη βελόνα και θα κάνω ανάποδο πλέξιμο. Έτσι, και βγάζω. Τελειώσαμε την πρώτη σειρά. Λοιπόν, γυρνάμε και αυτή την θηλιά τελευταία που πλέξαμε ανάποδα δεν θα την πλέξουμε στην αρχή, απλά θα την βγάλουμε. Θα τη βγάλουμε και συνεχίζουμε κανονικά. Τη βγάζουμε δηλαδή και έτσι σχηματίζεται μία πλεξούδα και πλαϊνά, στα πλαϊνά, η οποία δεν αφήνει το πλεκτό σας να γυρνάει και κρατάει το σχήμα. Λοιπόν, και πάω εγώ τώρα την δεύτερη σειρά. Έτσι. Και καλό αυτό, με αυτόν τον τρόπο που πλέκω εγώ τώρα και έχω τα κουβάρια εδώ, κούκλες, δεν ξέρω πώς τα λένε, κούκλες, ναι. Λοιπόν, πάνω στο τραπέζι δεν γυρνάνε και τραβάω νήμα όσο χρειάζομαι. Και να μην τραβάω εγώ μόνο το, όσο πλέκεις αυτό βγαίνει. Ήρεμα και καλά. Και όλη η πλέξη είναι με την καλή. Και έτσι, αυτό είναι η πιο χοντρή πλέξη θεωρείται, έτσι, εκτός υπάρχουν και πιο χοντρές, αλλά είναι πιο χοντρή απλή πλέξη, η οποία γίνεται με πολύ απλό τρόπο. Αυτό βέβαια που δεν είναι πολύ καλό, ότι η συγκεκριμένη πλέξη παίρνει περισσότερο νήμα. Λοιπόν, έφτασα στην τελευταία πάλι θηλιά, βλέπετε. Ενώ το έκανα όλα με την καλή, περνάω τώρα πάλι το νήμα πάνω στην βελόνα, μπροστά μου δηλαδή, και την μπλέκω την τελευταία με την ανάποδη. Και φτάνουμε στην τρίτη τώρα σειρά, με το ίδιο τρόπο που έκανα το προηγούμενο, η άλλη άκρη, κάνω το ίδιο και εδώ. Δηλαδή βγάζω την πρώτη θηλιά χωρίς να την πλέξω και συνεχίζω. Και με αυτόν τον τρόπο πλέκω όλο. Ανεβαίνει αρκετά γρήγορα, δηλαδή μέσα σε μία ώρα μπορείτε να το τελειώσετε. Αν πλέκετε χρόνια. Εγώ τώρα δείχνω και δεν πάω με τη ταχύτητα που συνήθως το πλέκω. Λοιπόν, βλέπετε, τραβάω και βγαίνει μόνο το, χωρίς να κουνιέται. Δεν ξέρω αν το ξέρετε αυτό το κόλπο, γράψτε μου. Λοιπόν, και κάθε φορά που φτάνουμε στην τελευταία θηλιά, πηγαίνουμε το νήμα μπροστά στη βελόνα και κάνουμε μία ανάποδη. Λοιπόν, θα πλέξω εγώ τώρα μερικές σειρές εκτός κάμερας, να μην σας τρώω το χρόνο, και θα σας δείξω πώς σχηματίζεται στις άκρες η πλεξούδα, η οποία κρατάει το σχήμα και δεν αφήνει το πλεκτό σας να γυρίζει. Λοιπόν, έχω πλέξει, βλέπετε, 10 πόντους, δηλαδή 10 σειρές παραπάνω,
Και θέλω να σας δείξω πώς είναι η πλέξη. Βλέπετε ότι δεν γυρνάει πουθενά και κρατάει το σχήμα. Έτσι. Και θέλω να δείτε και τις άκρες. Τις άκρες βλέπετε μία πλεξούδα. Και δεν γυρνάει πουθενά. Κρατάει σταθερά το σχήμα. Λοιπόν, και πάμε πάλι να κάνουμε 2-3 σειρές για να βλέπετε τι κάνω. Λοιπόν, είμαστε στην πρώτη. Δεν τη πλέκουμε, απλά τη βγάζουμε. Τη μεταφέρουμε στην βελόνα που είναι στο δεξί χέρι. Και συνεχίζουμε με αυτόν τον τρόπο. Σας είπα ότι πλέκεται πάρα πολύ γρήγορα. Δηλαδή σας έκλεισα ούτε μισή ώρα, 20 λεπτά, 1/4, χωρίς να βιάζομαι, έχει γίνει αυτό το κομμάτι. Αυτά τα παιδιά στο σχολείο, παιδιά, αφού φοράω το μικρόφωνο και υποτίθεται ότι δεν πρέπει να τσιρίζουν τόσο πολύ, ειδικά η μία, πρέπει αυτό το παιδί, συγγνώμη που το λέω, αλλά να έχει τρομερό θέμα, γιατί τσιρίζει, όταν λέμε τσιρίζει, ασταμάτητα. Ακούγεται μόνο αυτή. Εντάξει, κάνουν τα παιδιά στο διάλειμμα, φασαρία, είναι πάρα πολύ φυσιολογικό. Αλλά το να τσιρίζεις σαν ιστερικιά, αυτό είναι θέμα. Λοιπόν, έφτασα στην τελευταία, έτσι. Και περνάω το νήμα μπροστά στη βελόνα και κάνω μία ανάποδη. Λοιπόν, και βλέπετε πως είναι και από εδώ. Η μία πλευρά με πλεξούδες, η δεύτερη πλευρά με πλεξούδες, κρατάει και δεν γυρνάει πουθενά το πλεκτό, και αν πετύχετε αυτό, αφού βγάλαμε την τελευταία, την πλέξαμε ανάποδη, στην πρώτη, το πρώτο πόντο, το μεταφέρουμε απλά. Δεν του κάνουμε τίποτα. Και συνεχίζουμε με το δεύτερο πόντο, ας πούμε, να πλέκουμε. Έτσι. Και κάνουμε το ίδιο. Μετά είναι θέμα το να μετρήσετε για να είναι τετράγωνο καθαρά, ίσιο. Κοιτάξτε πόσο ωραία πλέξη είναι. Για να είναι τετράγωνο θα μετράμε αυτούς τους πόντους που έχουμε κάτω, που είναι 18, πρέπει να έχουμε 18 και πλάι, και έτσι θα έχουμε ένα τετράγωνο. Δείχνω άλλη μία. Άλλη μία εννοώ την άκρη. Η άκρη μας ενδιαφέρει. Η πλέξη είναι απλή. Όποιος ξέρει να πλέκει, ξέρει. Από την καλή συνέχεια. Λοιπόν, φτάσαμε τελευταία. Περνάμε το νήμα μπροστά στη βελόνα και κάνουμε μία ανάποδη. Αφού κάναμε ανάποδη, για να ξεκινήσουμε την επόμενη σειρά, απλά τη βγάζουμε. Βγάλαμε, τραβάμε λίγο για να είναι σωστά και συνεχίζω με αυτόν τον τρόπο. Έτσι, λοιπόν. Εγώ συνεχίσω, θα ανοίξω πάλι όταν θα φτάσω σχεδόν στο μισό ή ίσως και παραπάνω και θα σας ξανά ανοίξω. Λοιπόν, βλέπετε που έχω φτάσει, σχεδόν τελειώνω. Είναι μερικές σειρές ακόμα και τελειώνω. Αυτό που θέλω να σας δείξω, βλέπετε ότι δεν γυρνάει πουθενά. Δηλαδή, οι άκρες του
είναι σχηματισμένες ακριβώς. Βλέπετε πώς είναι. Ούτε γυρνάει τίποτα. Εδώ βλέπετε ότι έχει μία πλεξούδα και πάμε να κάνουμε άλλη μία σειρά για αυτούς που τώρα ανοίξαν τις οθόνες ή δεν καταλάβανε, που δεν νομίζω. Λοιπόν, την πρώτη δεν την μπλέκουμε, απλά την μεταφέρουμε στη δεξιά βελόνα. Και τα υπόλοιπα μπλέκουμε με την καλή. Βλέπετε πώς είναι. Δεν γυρνάει πουθενά. Τα κουβάρια μου, οι κούκλες είναι εδώ σταθερά στο τραπέζι, ούτε πηγαίνουν πουθενά, τίποτα. Λοιπόν, αυτό που ήθελα να σας πω, ότι όταν αγοράζετε νήμα, μέχρι να ολοκληρώσετε, γιατί ποτέ δεν ξέρεις πώς θα συμπεριφερθεί, βέβαια αναγράφονται τα μέτρα, αναγράφονται πάρα πολύ καλά και με τι βελόνα πρέπει να πλέξετε το νήμα το συγκεκριμένο, αυτό που θα αγοράσετε και τα λοιπά, περίπου ξέρετε πώς θα χρειαστείτε. Όμως, εμένα μου έχει συμβεί πολλές φορές ότι, λοιπόν, έφτασα στην τελευταία. Βλέπετε, έχω την τελευταίο πόντο πάνω στην αριστερή βελόνα. Τι κάνω? Μεταφέρω το νήμα, το βάζω σε αριστερή βελόνα και κάνω το ανάποδο. Λοιπόν, και αφού έκανα με ανάποδη πλέξη, το πρώτο βγάζω, μεταφέρω απλά και μετά συνεχίζω. Λοιπόν, και αφού πλέκεται, δεν είναι κανείς σίγουρος ούτε για τα μέτρα, όπως και με το γιαούρτι που σας είπα ότι γράφει στο κεσεδάκι ότι είναι 200 γραμμάρια και εγώ ζυγίζοντας είδα ότι είναι 188 γραμμάρια. Έτσι. Λοιπόν, οπότε κανένας δεν μπορεί να είναι σίγουρος. Μπορεί να σας γράφω, να πούμε, ότι είναι 500 μέτρα και να είναι μέσα, όχι 500, να είναι, ξέρω εγώ, 495 π.χ. Τι κάνατε μετά? Πάντα κρατάμε το χαρτάκι αυτό για να βρούμε ακριβώς το ίδιο νήμα αν θα χρειαστούμε. Μέχρι να ολοκληρώσουμε το εργοχειρό μας. Ό,τι φτιάχνουμε τέλος πάντων. Και βλέπετε που έχουμε φτάσει. Είναι περίπου παραπάνω από μισό. Λοιπόν, και πρέπει να μετρήσουμε τις πλεξούδες μας αυτές. Εδώ έχουμε 32 πόντους και εδώ πρέπει να έχουμε 32 πλεξούδες. Λοιπόν, και τα λέμε σε λίγο όταν θα το ολοκληρώσω, σε λίγο δηλαδή, σε κανένα 5 λεπτό, 6 λεπτό, και για να σας δείξω πώς θα το κλείσουμε. Λοιπόν, και έχουμε φτάσει στο τέλος, για να το κλείσουμε. Λοιπόν, βλέπετε ότι δεν γυρνάει πουθενά. Εδώ έχει πάρα πολύ ωραία πλεξούδα. Εδώ το ίδιο. Και με την ίδια ωραία πλεξούδα πρέπει να το κλείσουμε. Έτσι. Λοιπόν, αυτό που θέλω να σας πω, δηλαδή, ότι εφόσον έχουμε 32 πόντους εξ αρχής, πρέπει και το ύψος, δηλαδή και η άλλη μεριά, να έχει 32 πλεξούδες τις οποίες θα τις μετρήσετε. Όταν θα τις μετρήσετε, 31 πρέπει να είναι και 32 θα είναι αυτό που θα κλείσουμε τώρα. Πώς κλείνουμε λοιπόν?
εξακολουθούμε να μην πλέκουμε την πρώτη. Έτσι. Τώρα θα το γυρίσω για να το βλέπετε. Και τι κάνουμε. Πλέκουμε κανονικά και παίρνουμε την πρώτη και τη γυρνάμε, κλείνουμε. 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 Λοιπόν, και βλέπετε ότι σχηματίζεται από πάνω μία πλεξούδα όπως είναι τα πλαϊνά μας. Και κλείνουμε με αυτόν τον τρόπο όλο το εργόχειρό μας, στην προκειμένη περίπτωση την πιάστρα μας. Και δείτε, σας δείχνω, βλέπετε πλεξούδα που βγαίνει. Οπότε από όλες τις μεριές έχει το ίδιο τελείωμα. Όμορφα και ωραία. Και είναι έτοιμη η πιάστρα μας. Λοιπόν, 32 πόντους κάναμε εδώ, 32 πρέπει να κλείσουμε. Καταλαβαίνετε ότι πρέπει να τις μετρήσετε, καμιά φορά ξεφεύγουν ή προσθέτονται ή κάπου το χάνουμε. Στη διάρκεια πρέπει αυτά να τα προσέχουμε. Λοιπόν, βλέπετε πόσο ωραία κλείνει. Και φτάσαμε στο τελευταίο πόντο. Ορίστε. Και κλείνουμε εδώ. Και έχουμε φτάσει στην τελευταία και έχουμε εδώ μία θηλιά. Έτσι. Κόβουμε εδώ και βάζουμε το κομμάτι, την ουρίτσα μέσα εδώ και το κλείνουμε. Έτσι, λοιπόν, δείτε το τώρα. Και τι πρέπει να κάνουμε, τώρα όλες αυτές οι άκρες πρέπει να τις κρύψουμε. Σε περίπτωση, αν κάποια στιγμή θα θέλουμε να το Λοιπόν, παίρνω ένα, εδώ έχω τη συλλογή μου, βελονάκι και περνάω το νήμα μέσα για να το δίνω ένα σχήμα να μην μου χαλάει την πλεξούδα που έχει εκεί. Δηλαδή το γυρνάω έτσι και το παίρνω πάντα από την καλή. Και έτσι κρύβουμε την ουρά και αν χρειάζεται να το λύσουμε μετά, θα βρούμε πού είναι η άκρη και θα το λύσουμε με αυτόν τον τρόπο. Όπως το πλέξαμε, έτσι και θα το λύσουμε. Λοιπόν, βλέπετε, πουθενά δεν φαίνεται. Πάντα από την καλή, σας δείχνω. Κάτσε να το κάνουμε έτσι. Να βγάλω και αυτό από εδώ για να μην μας μπερδεύει.
Και άλλη μία, πιστεύω. Άντε και άλλη μία. Και άλλη μία και άλλη μία. Λοιπόν. Μας παίρνει και άλλη μία. Ωραία. Λοιπόν. Το φτιάχνουμε λιγάκι. Πολύ ωραία. Και με το ίδιο τρόπο κλείνουμε και αυτή την ουρίτσα. Παίρνουμε πάντα από την καλή, τη γυρνάμε έτσι προς τα πίσω και από μπροστά το βελονάκι. Και ούτε γάτα, ούτε ζημιά. Λοιπόν, ελπίζω να το φτιάξετε, δεν είναι καθόλου δύσκολο, πολύ γρήγορο. Μη σας πω κάντε και επιχείρηση να το πλέκετε, να το πουλάτε. Πλάκα κάνω. Αν και ποτέ δεν ξέρεις γιατί... Ωραία. Λοιπόν, πάμε τώρα. Βλέπετε. Εδώ λίγο. Πάρα πολύ ωραία. Βγήκε. Πουθενά δεν γυρνάει. Έτσι. Και αυτό το είχα και αυτό το φτιάξαμε. Λοιπόν, ελπίζω να σας βοήθησα και θα το φτιάξετε. Και σας ευχαριστώ πάλι που ήσασταν με το Melody of Taste with Albina. Αυτό το Melody of Taste. Αλλά από την άλλη έχω ένα όνομα, Albina, που αν θα πληκτρολογήσετε Albina στο YouTube και στο Google αμέσως βγαίνει το επίθετο μετά. Λοιπόν, σας φιλώ, ευχαριστώ που ήσασταν μαζί μου πάλι. Και γράψτε μου τις εντυπώσεις αν θα το φτιάξετε και τα λοιπά και αν με ακολουθείτε και στο Instagram, βγάλτε μου φωτογραφία για να το βάλουμε, να καμαρώσουμε. Σας φιλώ πολύ, να μου είστε καλά, γεια σας.